Όπως η παγκόσμια ανθρώπινη ιστορία διέπεται από μεγάλες και ισχυρές προσωπικότητες, έτσι και η παγκόσμια ιστορία της ναυτιλίας διέπεται από μεγάλα και ισχυρά πλοία, ορισμένα εκ των οποίων έγιναν σταθμοί και σημεία αναφοράς της εξέλιξης και της ευημερίας της. Αν κάποιος αποφάσισε να συντάξει έναν κατάλογο με τα ονόματα όλων των πλοίων που θεωρήθηκαν ιστορικοί σταθμοί, θα έπρεπε να καταχωρήσει το υπεροκεάνιο Πορτουγκαλά, περισσότερο γνωστό με το πρώτο του όνομα Kaiser Friedrich, σε μια ιδιαίτερη θέση λόγω της θεμελιακής του διαφοροποίησης από όλα τα υπόλοιπα πλοία, των οποίων το όνομα συνδέθηκε με την εξέλιξη της ναυτιλίας. Η ιδιαιτερότητα της θέσης αυτής υπογραμμίζεται από το γεγονός ότι το Πορτουγκαλά έγινε περισσότερο γνωστό για την αποτυχία του να αντεπεξέλθει στην πιο βασική προϋπόθεση του συμβολαίου παραγγελίας του, την ταχύτητα. Το πλοίο κατασκευάστηκε από την ναυπηγική εταιρεία Seahouse στο Danzig, έχοντας τον αριθμό ναυπήγησης 587 και τα εξής τεχνικά χαρακτηριστικά: 183 μέτρα μήκος, 19,4 μέτρα πλάτος, 12.480 κόρους ολικής χωρητικότητας και 20.100 τόνους εκτόπισμα. Οι κατασκευαστικές εργασίες αποπερατώθηκαν τον Μάιο του 1898 και το πλοίο ξεκίνησε το παρθένο και ταυτόχρονα δοκιμαστικό του ταξίδι στις 12 Μαΐου του ίδιου χρόνου από το Danzig στο Bremerhaven, το μητρικό λιμάνι της Norddeutscher Lloyd. Κατά τη διάρκεια του ταξιδιού αυτού, το Kaiser Friedrich με μεγάλη προσπάθεια κατάφερε να φτάσει τους 20 κόμβους, αλλά όχι και να τους ξεπεράσει. Στις 8 Ιουνίου 1898, το Kaiser Friedrich ξεκίνησε το πρώτο υπερατλαντικό του ταξίδι με προορισμό τη Νέα Υόρκη, μεταφέροντας 209 επιβάτες στην πρώτη και στη δεύτερη θέση και 183 στην τρίτη, εκ των οποίων οι πλήστοι ήταν μετανάστες.
Στις 27 Ιουνίου του 1899, η Norddeutsche Lloyd επέστρεψε το Kaiser Friedrich στην κατασκευάστρια εταιρεία με την επίσημη αιτιολογία ότι το πλοίο δεν κάλυπτε τον όρο του συμβολαίου, ο οποίος καθόρισε το μίνιμουμ της ταχύτητας στους 22 κόμβους. Το τελευταίο τέταρτο του 19ου αιώνα, το δεύτερο μεγάλο κύμα της μετανάστευσης προς την Αμερική βρισκόταν στο απόγειό του. Το γεγονός αυτό, σε συνδυασμό με τον Ισπανοαμερικανικό πόλεμο και τον δεύτερο πόλεμο των Boers στη Νότια Αφρική, οδήγησε στο να αποτραβηχτούν πολλά αμερικανικά και βρετανικά πλοία από την βορειοατλαντική γραμμή με αποτέλεσμα τη δημιουργία ενός μεγάλου κενού στην ναυσιπλοεία. Ήταν μια τεράστια ευκαιρία για τις γερμανικές ναυτιλιακές εταιρείες να αντιδράσουν καλύπτοντας την έλλειψη και αποκομίζοντας τεράστια κέρδη. Η ναυτιλιακή εταιρεία του Αμβούργου Χάπακ ήταν μία από τις πρώτες εταιρείες που προσπάθησαν να εκμεταλλευτούν την ευκαιρία αυτή και έτσι αποφάσισε την ενοικίαση του Kaiser Friedrich και την άμεση ένταξή του στη γραμμή Express που ένωνε το Αμβούργο με το Southampton και τη Νέα Υόρκη. Μέσα στους επόμενους 7 μήνες, το πλοίο πραγματοποίησε 8 ολοκληρωμένα υπερατλαντικά ταξίδια, εκ των οποίων τα περισσότερα πραγματοποιήθηκαν σε λιγότερο από 7 μέρες. Την 1η Μαΐου 1912, η γαλλική ναυτιλιακή εταιρεία Compagnie de Navigation Sud-Atlantique, με έδρα της στο Μπορντό, αγόρασε ένατη του ποσού των 4 εκατομμυρίων γαλλικών φράγκων το Kaiser Friedrich, το μετονόμασε σε Πουρτιγκαλά, το αρχαίο λατινικό όνομα του Μπορντό, και το ένταξε ως την ναυαρχίδα του στόλου της στη γραμμή του Νοτιού Ατλαντικού. Στις 5 Οκτωβρίου 1912, το Πουρτιγκαλά ξεκίνησε το πρώτο του ταξίδι με τελικό προορισμό το Μπουένος Άιρες, έχοντας αναρτημένη τη σημαία της Sud Atlantique στα εστία του. Τον Αύγουστο του 1914, η γαλλική κυβέρνηση επίταξε το Πουρτιγκαλά και το χρησιμοποίησε ως οπλιταγωγό για το μέτωπο της Καλύπολης αρχικά και του Βαρδάρη στη συνέχεια έως τον Νοέμβριο του 1916. Το πλοίο υπηρέτησε το γαλλικό στρατό μεταφέροντας στρατεύματα, τραυματίες και εφόδια ανάμεσα στη μεσογειακή γαλλική πόλη Τουλόν και τη Θεσσαλονίκη. Στις 13 Νοεμβρίου του 1916, το Πουρτιγκαλά ξεκίνησε υπό τη διακυβέρνηση του έφεδρου υποπλοίαρχου Φρανσουά Ρολάν από τη Θεσσαλονίκη με προορισμό την Τουλόν για την παραλαβή στρατού και πολεμικού υλικού. Την επόμενη ημέρα, 14 Νοεμβρίου 1916 στις 10:45 το πρωί, και ενώ το πλοίο βρισκόταν 2 περίπου ναυτικά μίλια νοτιοδυτικά του ακροτηρίου Άγιος Νικόλαος της νήσου Κέας, σημειώθηκε έκρηξη στη δεξιά πλευρά του Μεσοκάραβου, από την οποία πλημμύρισε το μηχανοστάσιο. Μετά από 15 λεπτά της ώρας, το Πουρτιγκαλά βυθιζόταν έξω από τις βορειοδυτικές ακτές της Κέας, στο βάθος των 76 μέτρων. Αιτία της βύθισης του πλοίου υπήρξε η πρόσκρουση σε νάρκη του ναρκοπηδίου αριθμός 32, το οποίο είχε αποτιστεί από το γερμανικό υποβρύχιο U-73 υπό τις διαταγές του κυβερνήτη υποπλοίαρχου Γκούσταφ Σις την 28η Οκτωβρίου 1916. Μια εβδομάδα μετά τη βύθιση του Πουρτιγκαλά, την 21η Νοεμβρίου 1916, θα βυθιζόταν σε μικρή απόσταση από αυτό και με τον ίδιο ακριβώς τρόπο το αδελφό πλοίο του θρυλικού Τιτανικού, το βρετανικό νοσοκομιακό πλοίο Britannic, μετά από πρόσκρουση σε νάρκη του ίδιου ναρκοπεδίου.
καλά. Υπήρξε ένα πλοίο το οποίο, αν και απέτυχε να ανταπεξέλθει στη πιο βασική προϋπόθεση της παραγγελιοδόχου εταιρείας, την ανάπτυξη της ενδεικτικής ταχύτητάς του στους 22 κόμβους, παραμένει στην ιστορία της ναυτιλίας ως σημείο αναφοράς λόγω ακριβώς της αποτυχίας του αυτής. Το τραγικό του τέλος βρίσκεται άμεσα συνυφασμένο με την κοινωνική και πολιτική κρίση των αρχών του 20ου αιώνα, εκφρασμένη μέσα από την ένοπλη σύγκρουση, η οποία μοιραία οδήγησε στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, η δε γειτονία του και κοινή ιστορική του μοίρα με το νοσοκομιακό ατμόπλιο Britannic το καθιστά ως έναν από τους τελευταίους μεγάλους μάρτυρες που σημαδεύουν το τέλος των ιστορικών υπεροκεανίων που έδρασαν και απολέστηκαν στην Ανατολική Μεσόγειο κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου.